Υπήρξε μια περίοδος στην παιδική ηλικία σχεδόν όλων μας που θέλαμε να γίνουμε αστροναύτες. Δεν γνωρίζαμε το γιατί. Ίσως ήταν η πρώτη μας επαφή με κάτι τόσο άγνωστο όπως είναι το σύμπαν που μας εξήταρε την περιέργεια. Μετά από λίγους μήνες ή χρόνια, ο επαγγελματικός μας προσανατολισμός άρχισε να στρέφεται προς πιο συμβατικά επαγγέλματα. Οτιδήποτε όμως είχε σχέση με το σύμπαν δεν έπαβε να μας αγινεύει. Είτε αυτό λεγόταν Star Trek, είτε μια εκδρομή με το σχολείο στο πλανητάριο. Ακόμα και από όταν ενηλικιωθήκαμε, το γεγονός πως η αλήθεια βρίσκεται εκεί έξω δεν σταμάτησε να μας απασχολεί. Κάθε νέα ανακάλυψη, κάθε νέα θεωρία, κάθε νέα πρόταση σχετικά με το σύμπαν, είτε πρόκειται για μύθο είτε για πραγματικότητα, μας εξάπτει το ενδιαφέρον. Εδώ όμως θα βάλουμε στην άκρη τους μύθους και θα μιλήσουμε για 20 μεγάλες αλήθειες που αφορούν το σύμπαν που μας φιλοξενεί. Ξέρετε πόσο χρονών είναι το σύμπαν? Το σύμπαν είναι περίπου 15 δισεκατομμυρίων ετών. Ένα βασικό πρόβλημα σχετικά με τον υπολογισμό της ηλικίας του σύμπαντος είναι πως υπάρχουν άστρα στον γαλαξία μας με ηλικία που υπολογίζεται μεταξύ 14 δισεκατομμυρίων και 18 δισεκατομμυρίων ετών, οπότε ή τα άστρα είναι νεότερα ή το σύμπαν γυρεότερο από τους αρχικούς υπολογισμούς. Μία μέρα στον Ερμή διαρκεί όσο περίπου 59 μέρες στη Γη. Η ατμόσφαιρα της Γης έχει δημιουργηθεί από αέρια που προήλθαν από ηφαίστεια. Το καλοκαίρι στον πλανήτη Ουρανό, ο ήλιος δεν δύει για 20 χρόνια. Το χειμώνα, το σκοτάδι διαρκεί για 20 χρόνια. Το φθινόπωρο, ο ήλιος ανατέλει και δύει κάθε 9 ώρες. Οι αστροναύτες κάνουν μαθήματα scuba diving, τα οποία τους βοηθούν στους περιπάτους που κάνουν στο διάστημα. Η καρδιά ενός αστεριού φτάνει μέχρι και τους 16 εκατομμύρια βαθμούς Κελσίου. Ένας κόκκος άμμου με τέτοια θερμοκρασία θα μπορούσε να σκοτώσει άνθρωπο σε απόσταση 150 χιλιομέτρων. Ο ήλιος είναι 300.000 φορές πιο βαρύς από τη Γη, παρόλο που το μεγαλύτερο μέρος του είναι φτιαγμένο από υδρογόνο και ήλιο, δύο από τα πιο ελαφριά αέρια στο σύμπαν. Η βαρύτητα της σελήνης είναι ίση με το 17% της βαρύτητας της Γης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι αστροναύτες στο φεγγάρι να μπορούν να κάνουν άλματα μέχρι και 4 μέτρα ύψος. Στην επιφάνεια του φεγγαριού υπάρχουν μεγάλες μαύρες κοιλίδες που ονομάζονται θάλασσες, γιατί αυτό νομίζαμε ότι ήταν παλιότερα. Πρόκειται όμως για λάβα προερχόμενη από αρχαία ηφαίστεια. Τα φωτεινότερα αστέρια του ουρανού δεν είναι στα αλήθεια αστέρια, αλλά πλανήτες. Είναι ο Δίας, η Αφροδίτη, ο Άρης και ο Ερμής. Γνωρίζετε πόσοι γαλαξίες υπάρχουν στο σύμπαν? Υπάρχουν πάνω από 20 τρισεκατομμύρια γαλαξίες. Λέμε ότι το ηλιακό μας σύστημα αποτελείται από 9 πλανήτες, μεταξύ των οποίων συμπεριλαμβάνουμε και τον Πλούτονα. Ο Πλούτονας όμως δεν είναι πλανήτης. Είτε πρόκειται για φεγγάρι που έχει φύγει από την αρχική του τροχιά, είτε για αστεροειδή. Ένας δορυφόρος ή ένα διαστημόπλιο το οποίο θέλει να μπει σε τροχιά 200 χιλιόμετρων από τη Γη θα πρέπει να πετάξει στον αέρα με 8 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Ο ήλιος μας χρειάζεται 225 εκατομμύρια χρόνια για να κάνει τον γύρο του γαλαξία. Το μεγαλύτερο βουνό του ηλιακού μας συστήματος βρίσκεται στον Άρη και λέγεται Όλυμπος. Αποτελείται από βράχια και κόκκινη σκόνη. Το πλάτωμα της κορυφής του βρίσκεται σε υψόμετρο 27 χιλιόμετρων, παραπάνω από 3 φορές από το αντίστοιχο υψόμετρο του Everest. Αν συμπυκνώναμε χρονικά την ηλικία του σύμπαντος σε ένα ημερολογιακό έτος, τότε συγκριτικά η ιστορία της ανθρωπότητας θα ανερχόταν στα 14 δευτερόλεπτα. Τα βραδύπορα είναι ίσως το μοναδικό έμβιο όν που έχει επιβιώσει από τις 5 μαζικές εξαφανίσεις της ζωής από τη Γη. Τα βραδύπορα έχουν 8 πόδια και το μέγεθός τους κυμαίνεται από 0,1 χιλιοστά μέχρι 1,5 χιλιοστό. Επιβιώνουν σε θερμοκρασίες ως και 151 βαθμούς Κελσίου, αλλά και ως τους μείον 272. Ένας χρόνος στην Αφροδίτη διαρκεί λιγότερο από μία μέρα στον ίδιο πλανήτη. Όλος περιέργως, η Αφροδίτη ολοκληρώνει μία πλήρη περιστροφή γύρω από τον ήλιο πιο γρήγορα από ό,τι γύρω από τον εαυτό της. Υπάρχουν πάνω από 8.000 αντικείμενα που βρίσκονται σε τροχιά γύρω από τη Γη. Τα περισσότερα είναι διαστημικά σκουπίδια ή συντρίμμια διαστημοπλοίων ή παλιότερων διαστημικών αποστολών. Δεν υπάρχει μόνο ένα, αλλά πάρα πολλά σύμπαντα, συγκεκριμένα 10 στην 500 και δεν αποκλείεται στο μέλλον να δημιουργούμε σύμπαντα στο εργαστήριο, ενώ δεν αντιλαμβανόμαστε ότι πιθανότατα ζούμε σε 10 διαστάσεις.
Αυτή είναι μια νέα επιστημονική ιδέα που ανέπτυξε ο Δημήτρης Νανόπουλος, διακεκριμένος καθηγητής φυσικής ψηλών ενεργειών του Πανεπιστημίου του Τέξας και τακτικό μέλος της Ακαδημίας Αθηνών.